Να δούμε πως από το box λέει ανοιχτό. Γιατί καμιά φορά μπορούν να κάνουν συνεργασίες. Ποιο μαγαζί? Το Fish House. Α, ψαράκι. Είπαμε να πάρουμε κανένα τέτοιο σήμερα. Όχι. Γιατί δεν το είδαμε. Τι? Απίστευτο. Έκλεισε. Έκλεισε το μαγαζί 3,5 ώρα. Τώρα. Τι θα παραγγείλουμε Κάνουμε λες? τώρα. Θες τι μπορούμε να πάρουμε? Μπορούμε να πάρουμε τίποτα από αυτά τα τέτοια, τα... πώς το λένε, μπιφτέκια λαχανικών. Ναι. Και εκτός αυτού μπορεί να έχει καλού... Πώς το λένε, καλαμαράκια και τέτοια. Αυτό το διάστημα. Παλάφελ, Ιου κι αυτό. Ιου. Τι? Πίστευτο που έκλεισε ρε φίλε. Θαλασσινά. Ότι όλοι έχουμε βάλει πάνω σου. Βασιζόμαστε πάνω σου. Είσαι η ελπίδα μας. Πίδα μας, πίδα μας. Μπράβο, Χριστέ. Σήμερα ο καιρός εδώ είναι terrible. Terrible. Ναι. Τι κάνεις, Ιωνίζη? Βρέχει όλη μέρα σαν το βλέπω. Γίνεται έτσι. Δουλειά. Είναι καιρός μόνο για να γκέιμάρεις. Yup. Εδώ το καλύτερο drop το βλέπετε. Να πούμε τώρα Φώτη, άρχισα να ψήνομαι για το PUBG, κατάλαβες. Αυτό ήθελε λίγο έτσι να το παίξω, λίγο να το συνηθίσω. Ήθελε λίγο FPS. Λίγο να έχω FPS. Μια ξάρα έχω, θα τους βαράμε το δάχτυλο. Πιου, πιου. Πιου. Κάποιος είναι εδώ σε μένα. Πρέπει το στέλιο. Τον έχω πετύχει. Από πάνω από το στέλιο low HP. Το πήρες. Μπορείς να ανεβείς πάνω στην ταράτσα σου, Στέλιο. Είναι στην ταράτσα μου κάποιος. Ναι, αλλά είναι low HP Νομίζω και δεν κρύβεται, μπορεί, έχει δεν πέσει μπορώ προ. δεν μπορεί να μπει, ούτε εγώ μπορώ να ανέβω. Ένας είναι στο blue mark εκεί πέρα. Πάω να κρυφτώ γιατί... Βασικά μπορώ να το δω από εδώ. Το βλέπω. Τρέχει πολλοί κόσμος εδώ. Όχι, πρέπει να πέσει κάτω. Τέλος πάντων. Μπορεί να είναι αυτός που έφαγες εσύ, Στέλιο. Βοήθεια. Μου έρχονται Έρχομαι. ένας και με πουσάρουνε. Από πού, Στέλιο? Στο πράσινο το μάρκο. Ωραία, κάτσε. Μείνε εκεί που είσαι. Μείνε εκεί που είσαι. Κοιτάω. Ωραία, πήρε. Έριξε και το δικό μας ρε μαλάκα. Κοίτα, δεν μπορεί να είναι στο σπίτι σου, τον φετός. He's in my mark. Βρίσκεται να βλέπω στο σπίτι Στέλιο. Αυτό προσπαθώ να δω. Άμα κατεβώ κάτω, άμα πέσω από εδώ πέρα, πρέπει να πεθάνω. I'm coming, hide. I'm safe here. Okay. Όχι, he's down. Τον είδες Φώτη. Έρχεται σε εμάς, μίλα μου. Τον έφαγα τον άλλο. Nice. Kill. Okay, go and res blue. You Yes. have any heals? Do you have heals? Yeah, I have. Thanks. Okay. You have any energy drink? I need energy drink. I don't have energy, I only have first aid. Okay. Okay. Φώτη μου, ήρωά μου. Α, καλά, εμείς από εδώ πέρα τυποτιανοί. Εσύ βοήθησες τον άλλον, εντάξει. Καταλάβαμε τις αδυναμίες. Πετάω και δύο first aid. Έχω first aid, έχω. Με πιάνουν οι ευαισθησίες μου. Το θέμα είναι την πρώτη φορά που χρησιμοποιώ αυτό το gun σχετικά με το Bison. Και τον έκανα laser εντωμεταξύ. Παίζει να με κόβει απλά, κάτι... Ναι, δεν κόβει, δεν κόβει. Κάποιο μειονέκτημα έχει. Και mid Δεν range γίνεται να το ειδικά δεν βγάλω. κόβει καθόλου, μπρο. Forex scope here. Αλλά υπάρχει κι άλλο team, μην παίζετε σαν κατσαπλιάδες, έχει κι άλλο team εδώ. Ναι. Δεν άφησαν τίποτα. Πού πάω να λουτάρω τώρα, προς τα πού κινούμαστε? Πετάω εδώ το κίτρινο.
Βασικά αυτό το κτίριο είναι trash, μην πάτε στο κίτρινο. Δεξιά. Αυτό το κρουσάρι εδώ που είμαι εδώ, μην πεις εδώ. No, all Και good. αυτό ο Χρήστος, περπατήστε. Να. Κατά το κίτρινο. Ένας ρεζάρι, νομίζω, ή όχι. Ή εκείνο είναι πάντα μπλε. Πάντα μπλε. Άμα αρχίσει να αναβοσβήνει και να κάνει μπιπ, μπιπ, μπιπ. Α, οκ. Με πιάνουν οι ευαισθησίες μου όταν σ' αντικρίζω και βγαίνουν οι αδυναμίες μου. Τζάμι, Τζάμι δεν είμαι. κοντά μου. Οχ, τρέχω. Πάω. Δεν ξέρω καν που είναι ο Φώτης, δεν το βλέπω στο μάτι. Αυτό είναι κακό. Το βλέπω, Δύο το βλέπω. κοντά μου. Έχει πουσάρει Δύο την δεξιά άλλη κοντά Από μου. ποια μεριά, από ποια μεριά. Δικιά μου. Κάμ, Εδώ κάμ, στο κάμ, μάρκο από μου. people on Ωραία. yellow, people on yellow. People close to me, so. Can you come with us? Can you play Yes, here? yes. Yeah. Okay, come here. So we can be all together. Ποιος, Στέλιο. Εγώ. Επειδή ο Φώτης είναι κοντά ρε φίλε, μήπως Ήσυχα. ξεγελαστώ. Εσύ βάρεις Φώτη. Όχι, αυτοί πολεμάνε. Δεν πουσάρουμε. Ελάτε να πάρω αυτό το πολεμάμε. σπίτι. Ναι. Είναι Μπορούμε. κάποιος μέσα. Δεν νομίζω, πρέπει να φύγει. Το είμαι shift. Τι shift τώρα, εδώ φτάσαμε. Στην αποθήκη τις παίζουνε. Πάμε τώρα, Close πάμε εμένα. τώρα. Και στο σπίτι εδώ μέσα. Κίτρινο Μάρκ. Αποθήκη κίτρινο Μάρκ. Στέλιο φλασάρο πάνω. Μπαίνω. Πάμε ανέβουμε ρε. Ανεβαίνω. Πάμε. Έχει κι άλλο. Ανεβαίνω. Πρέπει να είναι έξω. Ανοίγω. Πα. Δεν είναι κανείς εδώ. Τις αποθήκες λογικά. Κάποιος βαράει. Από πού, Φώτη? Έτσι. Από πού? Έξω κάπου είναι. Δεν τον ακούς. Δεν μπορώ να σου δίνω info το φαϊτάρο και προσπαθώ να κρυφτώ. Ναι, δεν ξέρω αν τον έχεις δει, γι' αυτό ρωτάω. Το ότι το ακούω, το ακούω. Το shot. Φώτης το ξεκίνησε. Ναι, γι' αυτό λέω. Ένα Α, mark. είναι δύο Fuck. team, Έχεις heal, Στέλιο. Δεν ναι, μπορώ έχω. να κάνω μάρκα, αν μπορώ να κάνω. Δεν είναι καλό fight από την ταράτσα, είμαστε ανοιχτοί από παντού. Θα να κάνει reload. Δεν ξέρω από πού όμως. Εκεί τον Το είδα, κίτρινο κάπου. ήταν. Ναι, κάπου κατά εκεί τον είδα κι εγώ. Τώρα αν άλλαξε position και όχι. Ακούω κάποιος τρέχει αριστερά μου. Πίσω μας, από εκεί που ήρθαμε. Κάπου από εκεί που ήρθαμε άκουσα steps. Από εδώ πλευρά κάπου. Τον Nate ποιος το έριξε? Οι άλλοι. Το on point, ρε Knock. μαλάκα. Το Ψάρουν Mark από μου. πίσω μας. Νόξ το Μάρκ μου. Πίσω μας είναι αυτός πιο πράσινος λογικά. Ναι. Εδώ είναι Σταύρο, Στέλιο. Στο κίτρινο. Εδώ ένα στο τυχάκι, στο μπλε. Δικός μας Βάλτε πιέζει κάτι και στην αποθήκη, θα πεθάνει εκεί. Πήγε πιο αριστερά, μπορούμε να πάμε προς αποθήκη, δεν έχουν σπλιτάρει. Να βγούμε με το δικό μας από πίσω. Ναι, πάμε πίσω αποθήκη. Δεν έχω σφαίρες, φίλε. Μπαίνω. Πίσω από αυτό. Πού είναι ρε γάμο το σπίτι μου? Εκεί. Here. Μας Just πλακάρουνε. here. Μας πλακάρουνε από πίσω μας, από εκεί που ήρθαμε. Μαλάκα δεν τον έβλεπα με τα χρώματα. Knock. Ζάρο. Μπήκε Φώτη. Nice. Χρήστο πως δεν σε σκότωσα.
Του άνοιξε την πόρτα timing. Χρήστο, πώς δεν σε Αμάξι. σκότωσα. Αμάξι μου. Ήσυχα. Δεν έχω σφαίρες. Έχει το team τώρα στέλνει εκείνο το πίσω μας. Ναι, το ξέρω, πρέπει να πάρω σφαίρες. Περίμενε. Ναι, ψήνομαι. Πουλάω Πουλάω. Πουλάω conversator. Έχει ένα muzzle break εδώ. Εδώ έχει conversator που είμαι. Τι χάλια όπλα έχουν ρε μαλάκα όλα. Καλύτερα να μην πιθανώ. Ναι, χιονούλα μου. Τι δεν θέλω από αυτά εγώ τώρα. Τι θα παίξω, δεν έχω αποφασίσει παίξω, έχω UMP και άλλο. Compensator on me. Εδώ αφήνω πράγματα και θάματα. Αν τυχόν βρείτε τίποτα για SMG, πείτε. Ωραία, πόσο compensator έχει εδώ, απίστευτο. Τι έχει χιονούλα μου, για να δω. Α, τέτοια θα πάρεις εσύ. Εδώ είχε emergency pick από αυτός, να Όχι, το όχι. θυμάστε. Club sandwich με μπιφτέκι λαχανικών αγαπούλα μου εγώ. Εντάξει, το βάζω. Το χρειαζόμαστε. Είναι πάρα πολύ ωραίο, έχω φάει και την άλλη Ζώνη φορά. που είναι. Μπορούμε. Μπορεί να το χρειαστούμε, ναι. Γιατί δεν βλέπω κάτι στον ορίζοντα, θέλει να φτάρει. Το κάνουμε deploy, έχω λουτάρει, εγώ είμαι μια χαρά. Ένα λεπτό. Βάλτε το, βάλτε το. Απλά μην είχε πάνω κανένα ροφή τίποτα. Αυτό που πρέπει να ρίξω ολόκληρο το όπλο ρε φίλε για να το πάρω το emergency pick up ρε φίλε. Μπορείς να το κάνεις κι αλλιώς ρε. Πώς έχει αυτός τίποτα. Zipline gun, τι είναι το zipline gun. Το έχει ένα extended quick. Σε πόσο λέει. Έρχεται. Έχετε βρει κανένα SLR τίποτα. Όχι. 30 δευτερόλεπτα πάμε. Πάμε να Pick up. take the zipline. Το βάλα. Φώτη. Green. Green. Come. Fast. Κάμε. Και ποιο compound να πάμε, 47 που μάλλον πιασμένα είναι. Εδώ πάνω. Θα είμαστε next zone εκεί, δύσκολα. Εδώ κάτω. Πώς να πάμε εδώ θα... Εδώ κάτω μπορεί να κάτω. έχει αμάξι μετά, ξέρω εγώ. Κάπου κατά εδώ εγώ Πάμε νομίζω εδώ είμαστε. πάνω. Πάμε πάνω στα βουνά και βλέπουμε πώς το παίζουμε. Ναι, άτομα θα έχει εγώ πιστεύω, 45 άτομα. Όπου πάρα πολύ είναι live. Μπορούμε να περιμένουμε τον κύκλο να κλείσει ή όχι. Τα FPS μου. Τι είπες κανάκι μου. Με Osprey και με τέτοια, αλλά καμιά φορά είναι spicy. Δεν ξέρω αν μας αρέσει. Αυτό που πήρα εγώ να ξέρεις είναι πάρα πολύ ωραίο, το είχα πάρει και την άλλη φορά. Αλλά το ανέβασαν οι άτομοι, απίστευτα. Ω. Και shots ακούω. Εδώ έχει άτομα στο κερανό. Τα shots είναι στο κερανό. Εγώ αυτό που σου είπα, πουλά μου, καλά. One team. Απλά τώρα είμαι λίγο focused γι' αυτό. Με είδανε, με έχουν δει. They see me. Πάρε και την πατόπτα για τη μαμά. Και θα σου δώσω αγάπη μου και για τη μαμά, καλέ, αυτά καλά. Α, εντάξει, οκ. Θα βαράει πολύ χοντρά κίνηση στο κερανό, Σταύρο, Στέλιο, Ναι. Γιώργο. Ο λευκός θα βαράει πολύ.
Ποιος βαράει ρε φίλε εδώ? Το βλέπετε και το βαράτε. Εγώ δεν έχω άγγλι τώρα Ναι. εδώ που είναι. Φώτη στο κίτρινο είναι. Θέλει κανείς? Θέλετε muzzle break? Όχι. Όχι, τον είδα. Αμάξι Πρέπει να το μηχανή. σιώνει. Αερόπλανο. Αερόπλανο. Μπορώ να τον Δεν θα έρθουνε πετύχουμε πλάτη αυτόν μας που ρε πήγε. μπρο. Δεις, άλλος βαράει. Κατέβηκαν κάποιοι από το τηλεφερίκ και τους ράβουνε. Άρα το ρίχνει Εσύ, ευκαιρία Πρέπει να μας. πουσάρουμε μήπως. Όχι ρε, στα 40 άτομα Όχι, καλά όχι, είμαστε. στέλια. Πήκα ρε, προσπάθησα να πάρεις κανένα kill. Θέλω κάποιοι σε Δεν έχω βαράνε από άγγλι, κάποιον, ρε ξέρεις. φίλε. Δεν έχω άγγλι. Βρες το, εγώ εδώ βλέπω 1000 άτομα. Body, Είπα. Μένω. blue mark. Και από τα αριστερά προσέξτε, Λούμα. από τον όρθιο μας βαράνε. Blue mark. Nice, τον πετυχαίνει, κάποιος τον έριξε, ο Φώτης. Στο orange, στο orange. Nice. Αυτό τι ήταν πάλι. Πάει να το σώσει ο δικός του. Nice, πήρα assist. Από κάπου με βαράνε από αριστερά. Στέλιο Ναι, στα πρόσχε. αριστερά προσέξτε. Με ρίξανε. Τι κάνει ρε. One in my mark. Δεν υπάρχει περίπτωση να μπορείς να με σώσεις. Ναι, Κάποιος μου έριξε nade. νομίζω μπορεί. Φώτη. Μπορεί, κατά λάθος. Ναι. Για smoke Είσαι πήγε. καλυμμένος, Χρήστο. Ναι, εδώ είμαι καλυμμένος. Θωρείς. Άμα δεν μου Έριξε ρίξει όμως καλό και nade ο Φώτης. Έριξε και ένα smoke. Ευχαριστώ. Σώζεις το Πότης δικό με μας ρίξανε. Φώτη. Όχι ακόμα. Προσπαθώ να δω αν με βλέπουνε. Εγώ. Το τελεφερίκ Έχουμε έχει ένα φάει πολύ smoke. φάπα ρε φίλε, πολύ φάπα, πρέπει να τους πάμε. Δεν έχω σφαίρες. Κοίτρα. Any Body? painkiller or energy drink, please? Yeah. Έχα το Yeah, εκεί. wait. Α, θα το δώσεις εσύ. Okay. Φόβο και από πίσω. Γεια. I'll drop you three. Πρέπει να φύγουμε από εδώ. Μας κοιτάει όλο το Τα map. αριστερά πίσω, go left, back, left, back. Yeah, yeah. Ναι, από Θες εδώ. να έχεις καμιά εφταρά. Έχω, ναι. Έλα. Λίγες όμως. Λίγες θέλω. Ρε, Εδώ. δεν είναι unplayable το πως θα πάμε zone από εδώ, όλο αριστερά θα το κόψουμε. Νομίζω, εγώ το κόβω όλο αριστερά και ό,τι γίνει. Θα βγω πλάτη από εκείνους εκεί. Αριστερά. Δεν ξέρω γιατί δεν πάω να γαμάμε ακολουθήσω. αυτό το τελεφερίκ εγώ. Αλήθεια. Πάμε να τους τρέξουμε. Πάμε να τους πάμε, τρέξουμε αυτό στο προφανώς. τελεφερίκ. Τώρα αφού αποφασίσαμε ότι φεύγουμε. Πάμε. Καλά, ωραία, δεν φύγαμε. Καλά, με δουλεύει ο Φώτης. Λέει πάμε και φεύγει από την άλλη μεριά, ρε. Ωραία, Μόνο φίλε, μου. τι Έχω πάμε, φύγει ήδη, δεν κάνω TP στο game, είχα φύγει ήδη. Τότε γιατί Το λες είπα- πάμε. Το είπα, πάμε είπα τελικά, μπορώ να έρθω, πάμε, μα θες να έρθω, Όχι, αυτό όχι, εννοώ. Όχι, όχι, τώρα αφού είπαμε πάμε εδώ πω τις έφαγα. Το vest μου είναι χάλια. Είναι ένα HP. Δεν έχω vest. Πάμε να μπούμε zone και βλέπουμε μετά τι θα κάνουμε. Αυτό είναι το play. Απίστευτο, έτρεχα κιόλας φίλε, Χρήστο βοήθεια. Έρχομαι. Με noizan κιόλας μου Είσαι- την έδωσε. είσαι Δεν με τέτοιο, βλέπει είσαι εδώ, open. ναι. Ναι, αλλά εδώ δεν με βλέπει, δεν έχει άγγλι. Με noizan μου το Από πού έδωσε. σε πήκαρε. Όχι, τα δίνουν όλα. Από μέσα, από την πόλη. Έχεις heal. Έχω, αλλά φύγε με τη μία, δεν ξέρω αν το ζω. Πώς έπρεπε να σε κάνω carry.
είναι αυτό bandages έχεις? Ναι, πρέπει να βάλω λίγα. Δεν προλαβαίνει να bandages. βάλει. Go pick up blue, go pick up blue. Όχι, όχι, φύγε, δεν έχει νόημα. Άστα να με πάρει, λέω, όντως. Πεθαίνω. Ωραία, με βαράνε. Με έσωσε. Κίτρινο, Απίστευτο. κίτρινο. Και από δεξιά κάπου, φωτ, πρόσχε, εδώ πέρα πρέπει να μας βλέπουνε. Στο κτίριο αυτό μέσα εδώ έχει άτομο. Κίτρινο. Και πάνω στο βουνό έχει άτομο. Το πάνω στο βουνό είναι πολύ κακό, αυτό το άκουσα. Γιατί ρε μπρο, από εδώ με είσαι δεν σε βλέπει εδώ που είμαι. Το δεν έχουμε vest είναι πολύ κακό. Κέρμα. Green care. Καλά, εκεί πήγε δικό μου στο ένα σπρέι. Πάμε αριστερά κάτω από το κίτρινο. Πάμε να. Όπ, στο κίτρινο και από κάτω. Body. Knock. Πού, Και στο πάνω θα βγει κίτρινο? τώρα στο πάνω. Ναι, πάνω στο κίτρινο. Εδώ. Το βλέπω. Headshot. Ωραία. Έχουμε νοκάρει Στέλιο έναν κάτω από το κίτρινο. Και ένας είναι πάνω στο κίτρινο. Θες να τους πουσάρουμε? Kill θα έπρεπε να βρούμε, όχι push. Πήκα ρέτσου. Μπορούμε να φάμε το Εδώ ανεβαίνει φίλο κάπως. που νοκάραμε. Έχει zip Στέλιο, έλα από εδώ πέρα, αριστερά, fast. Τρέχω. Δεν έχω κράνος βέστα, να ξέρεις. Πες με ούτε εγώ. γυμνή. Πώς θα ήταν το τέτοιο. F, από εδώ πλευρά. Δεν θα τρελαθώ. F. Πρέπει να στο γράψει, κάνε γύρω. Α, πρέπει να είσαι στο διάλογο για να στο γράψει. Νόκ είναι ακόμα. Ο δικός μας τι κάνει? Φάτανο, τέλειωσε. Περίμενε. Να τους εδώ. Δεν βασικά τους μην ακουστούμε. Μας βλέπει. Ναι. Nice. Το τέλειωσα. Αριστερά προς το Φίλος Στέλιο του πρέπει που να είναι? πάμε. Πες να πάρουμε. Τέλειο, κοίτα λίγο αριστερά μας εκεί που είσαι αν έχει άτομα. Δεν βλέπω. Όπα. Πάω μαζί. Α, αυτός. Από εδώ αριστερά κάπου. Team μαζί είναι, μας. team είναι. Αν βρείτε kill. Το πιστεύω, μαλάκα. Στο πορτοκαλί, Μαρκ. Με είδε. Headshot, Body. Nice. dead. Πάμε προς το πορτοκαλί. Κι άλλος. Push. Θέλω πέταξα ένα έτοιμη που πουσάρεις εκεί. Όχι, Χριστέ. Και εγώ αριστερά, έλα δεξιά. Από αριστερά με βαράνε. Από αριστερά έχω νοκάρει έναν. Ωραία, από δεξιά είμαι 24 με τέτοιο. Δεν έχω κράνος. Αυτό που νοκάραμε το κάτω δεν μπορώ να το Εδώ σκοτώσω. αριστερά κάπου είναι. Close. Nice, τέλειο. Και αυτό που έχουμε Πάμε να τους νοκάρει πάρουμε. κάπου κοντά. Πάμε, Στέλιο, πάμε να τους πάρουμε έδαφος. Πουσάρω. εκεί πέρα. Το γάμισα. Κι άλλος. Πού? Στο φώτι. Dead. Σήκωσε με, σήκωσε. Δεν είμαι εγώ close. Α, είμαι εγώ close. Εσύ είσαι από κάτω σου. Sorry. Νόμιζα είμαι πιο μακριά, Χριστό. Τελούκος είναι, Τούκος. Stay up. Δεν έχω ούτε κράνος, ούτε vest, είμαι χάλια ρε. Πάνε λούταρε, Αυτό το Στέλιο. fight δεν ξέρω πως το πήραμε από θαύμα. Πίστευτο, μαλάκα. Ούτε εγώ έχω. Ούτε κράνος ούτε vest. Και όλα σπασμένα δικά του. Πάρ, παίζει αυτός. Στέλιο, έχει κράνος εδώ πέρα που είμαι. Εδώ που είμαι έχει level 2 κράνος. Ο δικός μας παίζει μάπες. Έφαγε έναν. 4v2 είμαστε. Άρα ένας είναι ο M24 που βαρούσε από εδώ πέρα κάπου, Okay. Οπότε Απλά μην κρατήστε μένετε το ακόμα zone. εκεί, ναι. Μήπως κάποιος έχει sniper. Ωραία, ο ένας ήταν με M24, θα σας πω από πού βαρούσε. Στα Από σπίτια εκεί. κάτι πρέπει να είναι. Κάποιος Ναι. Από το πέθανε πορτοκαλί. Εδώ κάτω, στο μπλε, μπαίνουνε, προσπαθούν να μπουν zone.
Στον μπλε, μπλε, ρε. στη δεξιά σου φωτί. Δίπλα μου. Ναι, ναι, ναι. Ωραία, έχω busy, έχω busy. I throw a nade Και οι there. δύο. Πέθανε από το zone, ένας ήταν. Εδώ κάτω. Όχι. Ήταν Nice. το μάτι. Let's go. Let's fucking go, boys! Good shit, let's fucking go. Εντάξει, το MP5 λίγο 3 φορές αν το παίξεις είναι broken, μάγκες. Φίλε, είναι απίστευτο το MP5, ρε. Είναι laser, ρε. Και αδειάζει τις σφαίρες παγκρήγορα. Έχω σοβαρό πρόβλημα το να τους βλέπω, ρε φίλε, πρώτα εξηγήσω. Και να τους ακούω στο game. Εγώ με τον ήχο Καλά, δεν το έχω να- θέμα, το- αλλά με με τα τον μάτια ήχο μου έχω ακόμα δεν τους πολύ- βλέπω. Εγώ τους ψιλοβλέπω στα μακριά. Με τον ήχο, ρε φίλε, δεν ακούω steps με τίποτα. Παιχταράδες. Παιχταράδες. Μόνο τα δικά σας ακούω. Παράδες.